κυρίες και κύριοι, θα πάμε στο Υπουργείο Εργασίας τώρα και να καλημερίσουμε εκεί τον κύριο Άντι Αποστόλου. Καλή σας μέρα, κύριε Αποστόλου. Καλημέρα, Κατερίνα, και στους τηλεθεατές σου. Πάμε να δούμε τι γίνεται με την υποβολή των ειδικών επιδομάτων. Πότε θα πρέπει να κάνουμε τις αιτήσεις μας για τον μήνα, τον τρέχοντα μήνα και τον προηγούμενο, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Αποστόλου. Στην ουσία έχει αποφασιστεί από το Υπουργείο σήμερα να ανοίξει η πλατφόρμα για μια μέρα για υποβολή αιτήσεων που αφορά τη φάση Απριλίου του 2021 και αύριο πάλι για μια μέρα θα είναι ανοιχτή πλατφόρμα για υποβολή αιτήσεων για τη φάση Μαρτίου. Ο λόγος που... Μαρτίου, είπατε. Ναι, να το διορθώσουμε για το Μάρτιο. Αύριο θα είναι ο Μάρτιος. Μάλιστα. Λοιπόν, ο λόγος που έχει αποφασιστεί αυτό είναι γιατί στις δύο αυτές περιόδους το Υπουργείο Εργασίας, πέραν της επιδότησης μισθών σε επιχειρήσεις και σε αυτοτελούς εργαζόμενους, θα έχει προχωρήσει και θα προχωρήσει και για τον Απρίλιο στην καταβολή εφάβαξ ποσών. Άρα έχει κριθεί ότι πρέπει να δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία σε περιπτώσεις επιχειρήσεων ή αυτοτελώς εργαζομένων που έχουν παραλείψει για οποιοδήποτε λόγο την υποβολή αίτησης για επιδότηση μισθού για τις περιόδους Μαρτίου και Απριλίου του 2021 να μπορέσουν να προχωρήσουν σε υποβολή αίτησης για να είναι δικαιούχοι αν εμπίπτουν και στις επαγγελματικές κατηγορίες που μπορούν να λάβουν εφάβαξ ποσό, να λάβουν εφάβαξ ποσό. Μάλιστα, να πούμε ότι... Παρακαλώ. Θα σας ρωτούσα να μου πείτε, σε περίπτωση που κάποιος έχει κάνει αίτηση για το ειδικό επίδομα και δεν έχει πάρει το επίδομα, για τον οποιοδήποτε λόγο μπορεί να μην εμπίπτει. Έχει πάρει πληροφόρηση, έχει ενημερωθεί ότι ξέρετε, κυρία Κατερίνα Αγαπητού, δεν εμπίπτεται εσείς και δεν μπορείτε να πάρετε το επίδομα. Για να ξέρει και να μην προχωρήσει ξανά ή σήμερα ή αύριο για το συγκεκριμένο. Σε ό,τι αφορά περιπτώσεις οι οποίες υπάρχει πρόβλημα σε ό,τι αφορά την αξιολόγηση της αίτησης σε σχέση με τις εκθέσεις λογιστή, ναι, δηλαδή που χρειάζεται να αποβληθεί νέα διορθωμένη έκθεση λογιστή ή έκθεση λογιστή διαφορετική από τον τύπο που έχει υποβληθεί, ήδη έχουν σταλεί σχετικά μηνύματα και σε επιχειρήσεις και σε αυτοτελώς εργαζόμενους και τον Μάρτιο και τον Απρίλιο. Mm-hmm. Να σημειώσουμε ότι αυτές τις δύο μέρες δεν θα είναι δυνατή η απόσυρση οποιασδήποτε αίτησης και η υποβολή οποιασδήποτε νέας διορθωμένης αίτησης. Ο λόγος είναι γιατί, όπως έχετε ήδη αναφέρει, οι αιτήσεις αυτές έχουν ήδη αξιολογηθεί, έχουν ήδη περάσει στο σύστημα και γίνονται οι ανάλογες ενέργειες, εάν και εφόσον είναι δικαιούχοι οι επιχειρήσεις και οι αυτοτελώς εργαζόμενοι, να προχωρήσουμε εκεί και όπου δεν έχει γίνει ακόμη πληρωμή επιδόματος, γιατί πρέπει να σημειώσουμε ότι και η φάση Μαρτίου και η φάση Απριλίου έχουν ήδη καταβληθεί από το Υπουργείο Εργασίας τα επιδόματα επιδότησης μισθού στη μεγάλη πλειοψηφία των αιτήσεων, οι οποίες όπως αναφέρουμε σε κάθε φάση με την ευκαιρία που μας δίνεται, που γίνονται αιτήσεις ορθά από την αρχή. Μάλιστα. Να σημειώσουμε επίσης ότι αυτές τις δύο μέρες δεν θα είναι δυνατή η υποβολή αιτήσεων από πρόσωπα τα οποία οι επιχειρήσεις που δεν έχουν υποβάλει αιτήσεις σε ό,τι αφορά τις αιτήσεις για την άδεια ασθενείας για ευπαθείς ομάδες και για τη φροντίδα παιδιού. Ο λόγος είναι γιατί, όπως έχω αναφέρει, το Υπουργείο Εργασίας αποφάσισε να δοθεί ευκαιρία σε επιχειρήσεις και σε αυτοτελώς εργαζόμενους, ούτως ώστε να μην χάσουν και το δικαίωμα που έχουν σε εφάβαξ καταβολή ποσού, που αυτά δίνονται μόνο στις περιπτώσεις συγκεκριμένων ειδικών σχεδίων του Υπουργείου. Μάλιστα. Τώρα μου στέλνουν για το επίδομα τέκνου, κυρία Αποστόλου. Ήρθε κουρεμένο. Υπάρχει κάποιος τρόπος, ξέρω ότι μπορεί να μην είναι και της δικιάς σας αρμοδιότητας το επίδομα τέκνου, αλλά αν γνωρίζετε πληροφοριακά να μας πείτε, έχει έρθει κουρεμένο το επίδομα τέκνου σε κάποιες περιπτώσεις? Δυστυχώς δεν μπορώ να αναφέρω κάτι για το επίδομα τέκνου. Θα πρέπει να απευθυνθώ στην αρμόδια υπηρεσία. Βεβαίως, έχετε δίκιο. Αλλά οφείλω να ρωτήσω σε περίπτωση που... Αλλά ξέρω ότι εσείς δεν είναι της δικιάς σας αρμοδιότητας. Να επαναλάβουμε στα δικά σας ότι σήμερα είναι υποβολή για τον Απρίλη και αύριο είναι υποβολή για τον Μάρτη. Έτσι? Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Καλημέρα.